Γεια σας. Καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι μας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τον Ιφικράτη. Ιφικράτης, ένα όνομα που αντίχει μέσα από τα χρονικά της αρχαίας στρατιωτικής ιστορίας. Υπήρξε εξέχων στρατηγός. Η τακτική και η ηγεσία του διαμόρφωσαν την πορεία των μαχών και επηρέασαν τις επόμενες γενιές. Σε αυτό το άρθρο θα ερευνήσουμε την αξιοσημείωτη συμβολή του στο πόλεμο, θα εμβαθύνουμε τις στρατηγικές, τις νίκες και την κληρονομιά που άφησε πίσω του. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Ο Ιφικράτης ήταν μια στρατιωτική ιδιοφυΐα της αρχαιότητας. Εμφανίστηκε στο ιστορικό προσκήνιο κατά το Κορινθιακό πόλεμο. Ο Αθηναίος στρατηγός που νίκησε τους αίτητους έως τότε Σπαρτιάτες οπλίτες. Η πολύχρονη δράση του Ιφικράτη, δημιουργού του σώματος των πελταστών, η συμβολή του στην εξέλιξη της πολεμικής τέχνης. Ο Ιφικράτης ήταν Αθηναίος στρατηγός, καταγόμενος από πτωχή οικογένεια, εκ του Δήμου Ραμούντος. Έζησε στο πρώτο μισό του 4ου π.Χ. αιώνα. Διακρίθηκε όχι μόνο για τη γενναιότητά του και την πολεμική του ικανότητα, αλλά πολύ περισσότερο για την επιτυχή εφαρμογή στρατιωτικών μεταρρυθμίσεων τακτικής και οπλισμού, τις οποίες επέβαλε ύστερα από αποκτηθήσα εμπειρία και ανάλυση των διδαγμάτων του Πελοποννησιακού πολέμου. Σε πολύ νεαρή ηλικία έζησε την οδυνηρή για την Αθήνα κατάληξη του Πελοποννησιακού πολέμου και ίσως ήταν και ο ίδιος απτόπτης μάρτυρας του γκρεμίσματος των μακρών τυχών από τον νικητή Σπαρτιάτη Λίσανδρο 404 π.Χ. Οι δημοκρατικοί της Αθήνας, με επικεφαλή τους τον Επικράτη και Κέφαλο, άρχισαν αμέσως μετά να αναζητούν τρόπους για να αποτινάξουν τη Σπαρτιατική ηγεμονία. Βιωτικός ή Κορινθιακός πόλεμος 395-387 π.Χ. Ο Ιφικράτης εμφανίστηκε στο ιστορικό προσκήνιο κατά τον Κορινθιακό πόλεμο. Διακρίθηκε αρχικά στις ναυμαχίες στο Αιγαίο που είχαν ως συνέπεια τη μερική αποκατάσταση της αθηναϊκής ναυτικής ισχύως. Έπειτα ως διοικητής μισθοφορικού σώματος, που ο στρατηγός Κόνων οργάνωσε με περσικά χρήματα τέλη του 393 π.Χ. εστάλει στη συμμαχική Κόρινθο για να ενισχύσει την άμυνα της πόλης εναντίον ενδεχόμενης επίθεσης του Λακωνικού συνασπισμού. Το σώμα αυτό αποτελείται κυρίως από ελαφρά οπλισμένους άντρες, σε μια παραλλαγή των Θρακιών πελταστών ακοντιστών. Οργανώθηκε, εκπαιδεύτηκε και ενεργούσε σύμφωνα με τις ιδέες και απόψεις του διοικητή του. Σύντομα, οι Ιφικράτιοι πελταστές, όπως ονομάστηκαν, θα δικαίωναν τις επιλογές του νεαρού στρατηγού. Το 392 π.Χ. μέρος των μακρών τυχών της Κορίνθου, που ένωναν την πόλη με το δυτικό λιμάνι της, Λέχιο, κατελήφθη από τους Σπαρτιάτες. Λόγω της αντίστασης του Ιφικράτους, η Κόρινθος παρέμεινε στα χέρια των δημοκρατικών. Το 391 π.Χ. οι εξόριστοι Κορίνθιοι ολιγαρχικοί που είχαν καταφύγει στο Λέχαιο προσπάθησαν να καταλάβουν την Κόρινθο, αλλά ιτήθηκαν από τις δυνάμεις του Ιφικράτους. Αργότερα, το ίδιο έτος, κατέλαβε το ίδιο το Λέχαιο και με ορμητήριο την πόλη αυτή επέδραμε κατά των περιοχών της Φλιούντας, Σκιώνος και Αρκαδίας. Οι δύο πρώτες πόλεις που επιδίωξαν να αντιμετωπίσουν τους πελταστές του Ιφικράτους υπέστησαν διαδοχικά συντριπτικές ήττες, με αποτέλεσμα οι φημισμένοι αρκάδες πολεμιστές
να μην τολμήσουν να αντιμετωπίσουν τους εχθρούς τους που ανενόχλητοι βίωσαν τη χώρα τους. Οι πελταστές είχαν ήδη αρχίσει να αποκτούν φήμη, όπως και ο αρχηγός τους, τόσο λόγω των εντυπωσιακών εικόνων που πέτυχαν, όσο και των ελαχίστων απολειών τους. Οι επιτυχίες αυτές αύξησαν την αθηναϊκή δύναμη και επιρροή και ακολούθως ανησύχησαν τους Σπαρτιάτες, οι οποίοι αντέδρασαν πιο δυναμικά, στέλνοντας τον βασιλιά τους, Αγισίλαο το Β, με στρατό και στόλο. Ο τελευταίος πραγματοποίησε 2 εκστρατείες στην περιοχή της Κορίνθου κατά τα έτη 391 και 390 π.Χ., καταλαμβάνοντας αρκετές θέσεις και οικισμούς γύρω από την Κόρινθο, μεταξύ των οποίων και το Λέχαιο. Η επικράτηση του Αγισίλαου φαινόταν αδιαφυσβήτητη και οι βιωτοί σύμμαχοι των Αθηναίων έσπευσαν να ζητήσουν ειρήνη. Τότε ακριβώς οι πελαστές του Ιφικράτους κατατρόπωσαν μία στρατιωτική μόρα στρατός, 600 άνδρες, προκαλώντας απώλειες 250 νεκρών και αγνώστου αριθμών τραυματιών, η μάχη του Λεχαίου. Η μόρα αυτή επέστρεφε από το Σικιώνα στο Λέχαιο, αφού πρώτα είχε συνοδεύσει κάποιους συμπατριώτες τους, κατοίκους των Αμυκλών, που πήγαιναν στην πατρίδα τους για να συμμετάσχουν σε μια τοπική γιορτή. Ο Ιφικράτης και ο Καλίας παρατήρησαν ότι η μόρα δεν είχε ψηλούς, ούτε επαρκής κάλυψη υπηκού και αποφάσισαν να την προσβάλλουν με τους ευκίνητους πελταστές. Ο Καλίας με τους οπλίτες του έμεινε κοντά στη Κόρινθο ως εφεδρεία, που τελικά δεν χρειάστηκε. Οι πελταστές με ανεπάλληλες προσβολές και υποχωρήσεις κατάφεραν να αποσυντονίσουν και να καταπονήσουν τους πιο δυσκίνητους αντιπάλους, που τελικά υποχώρησαν άτακτα προς το Λέχαιο. Η ανεπάντηχη ήττα και το μέγεθος της συμφοράς, η Σπάρτη έχασε το 1/10 των οπλιτών της, των μέχρι τότε αίτητων Σπαρτιατών, προκάλεσε μεγάλη εντύπωση στην Ελλάδα και ιδιαίτερα μεταξύ των Λακεδαιμονίων βαθύ πένθος, κλονίζοντας σοβαρά το κύρος της σπαρτιατικής στρατιωτικής ισχύος. Μάλιστα, ο Αγισίλαος, επιστρέφοντας στη Σπάρτη μετά το συμβάν, φρόντισε ώστε ο στρατός του να μπαίνει στις πόλεις όπου επρόκειται να διανυκτερεύσει, αφού νυκτώσει, και να βγαίνει από αυτές όσο δυνατόν νωρίτερα το πρωί, ενώ στη Μαντίνια δεν διανυκτέρευσε καν, αλλά τη διέσχισε μέσα στη νύχτα για να μην δουν οι στρατιώτες του τους Μαντινίης να χαίρονται από την ήττα των Σπαρτιατών. Οι περισσότερες από τις θέσεις που είχε καταλάβει ο Αγισίλαος ανακατελήφθησαν από τον Ιφικράτη, εκτός από το Λέχαιο, αλλά σύντομα ο Ιφικράτης ανακλήθηκε στην Αθήνα, καθώς κάποιες πρωτοβουλίες του δεν άρεσαν στους συμμάχους και κυρίως στους Αργίους. Τη θέση του πήρε ο στρατηγός Χαβρίας, επικεφαλής άλλου μισθοφορικού τμήματος. Το 338 π.Χ. εστάλει με 8 τριήρεις και 1.200 πελαστές στον Ελίσποντο, εναντίον του Σπαρτιατικού στόλου και των συμμάχων του. Οι περισσότεροι των πολεμιστών του ήταν παλέμαχοι των επιχειρήσεων στην Πελοπόννησο κατά τα προηγούμενα χρόνια. Το καλοκαίρι του ίδιου έτους κατατρόπωσε ξανά με τέχνασμα τους Σπαρτιάτες και τους συμμάχους τους, Αβυδινούς, υπό τον Αναξίβιο, ο οποίος έπεσε στη μάχη. Μετά τις επόμενες επιχειρήσεις στο Ελίσποντο, φάνηκε ότι η αθηναϊκή ισχύς θα μπορούσε να αποκατασταθεί πλήρως στην περιοχή. Αλλά το επόμενο έτος, ο Ιφικράτης και άλλοι 4 Αθηναίοι στρατηγοί παραπλανήθηκαν από το Σπαρτιάτη Αντακλίδα και αναγκάστηκαν να συνθηκολογήσουν Βασίλειος ή Αντακλίδιος Ειρήνη, 387 π.Χ. Μετά την λήξη του Κορινθιακού πολέμου, ο Ιφικράτης
δεν επέστρεψε στην Αθήνα, αλλά μετέβη με τους πελταστές του στη Θράκη, όπου υπήρχαν πολλές ευκαιρίες πλουτισμού και διάκρισης για ένα έμπειρο στρατιωτικό ηγέτη, λόγω της αστάθειας που επικρατούσε στην περιοχή. Αρχικά προσέφερε τις υπηρεσίες του στο Σέβη, το Β, βασιλιά του ισχυρού φίλου των Οδρυσσών, Θρακών, και έπειτα στο διάδοχό του Ευρύζελμη. Σύντομα όμως εκατέλειψε το τελευταίο και τάκτηκε με τον αντιπαλό του, Κώτη το Α, 384 π.Χ., 359 π.Χ. Με αρχιστράτηγο τον Ιφικράτη, οι δυνάμεις του Κώτιος νίκησαν τον Ευρυζέλμη, 385 π.Χ. και στη συνέχεια ένωσαν τους Οδρύσσες Θράκες υπό το σκύπτρο του νέου βασιλιά τους, δημιουργώντας ένα ισχυρό κράτος από τον Εύρο ποταμό μέχρι την Οδυσσό. Ως ανταμοιβή, ο Αθηναίος στρατηγός έλαβε μία κόρη του εργοδότη του ως σύζυγο και της πόλης Δρύ και Άντισσα του Θρακικού βασιλείου, 382 π.Χ. Ο Ιφικράτης δεν έμεινε πολύ στη Θράκη, αλλά αναζήτησε αλλού ευκαιρίες για να προσφέρει τις πολύτιμες υπηρεσίες του. Το χειμώνα του 380 με 379 π.Χ. ταξίδεψε στην Αίγυπτο, όπου συνέπραξε με τους Πέρσες εναντίον των επαναστατημένων Αιγυπτίων. Αν και η Αθήνα αρχικά είχε ταχθεί με το μέρος των εξεγερθέντων, στην πορεία άλλαξε πολιτική για να μην δυσαρεστήσει περισσότερο τους Πέρσες και ανεκάλεσε το στρατηγό Γαρβία που βοηθούσε τους Αιγύπτιους. Επίσης ενέκρινε την απόφαση του Ιφικράτους και έτσι αυτός ενεργούσε πλέον ως εντολοδόχος της πατρίδας του. Μέχρι το 373 π.Χ. υπερέτησε στο μέτωπο ως αρχηγός των μισθοφόρων 12.000 έως 20.000, συμβάλλοντας σε σημαντικό βαθμό στο περιορισμό των επαναστατών. Όμως, παρά τις επιτυχίες του, ήρθε σε ρήξη με τον Φαρνάβαζο, αρχηγό των περσικών στρατευμάτων, και για να μην χρεωθεί την αποτυχία των επιχειρήσεων, έφυγε κρυφά και επέστρεψε στην Αθήνα. Κυρίαρχος στην πολιτική σκηνή της Αθήνας, εκστρατεία στο Ιόνιο. Εν τω μεταξύ, στη Μητροπολιτική Ελλάδα μείνονται οι εμφύλιες συγκρούσεις χωρίς κάποια παράταξη να μπορέσει να πάρει ουσιαστικά το προβάδισμα. Η ισχύ της Σπάρτης, που μετά από την αντακλείδιο ειρήνη φαινόταν αδιαμφισβήτητη, δέχτηκε ανεπανόρθωτα πλήγματα με την ανεξαρτητοποίηση και την άνοδο της Θήβας, 378 π.Χ. και την ίδρυση της Β' Αθηναϊκής Συμμαχίας, 377 π.Χ. Το 375 π.Χ. συνήφθη για πολλοστή φορά η ειρήνη, η οποία σύντομα παραβιάστηκε και από τις δύο πλευρές. Το 373 ο Αθηναϊκός Δήμος ανέθεσε σε στρατηγό Τιμόθεο την προστασία και ενίσχυση των συμμάχων τους στο Ιόνιο. Δεν διέθεσε όμως και τα ανάλογα οικονομικά μέσα στο στρατηγό, με συνέπεια αυτός να κολυσιεργεί προσπαθώντας να βρει τους απαραίτητους πόρους. Οι πολιτικοί αντίπαλοι του Τιμοθέου, Ιφικράτης, που μόλις είχε επιστρέψει μετά από πολυετή απουσία του, και Καλίστρατος, εκμεταλλεύτηκαν τη δυσφορία των Αθηναίων και πέτυχαν την καθαίρεση του Τιμοθέου, αναλαμβάνοντας ήδη την αρχηγία της εκστρατείας. Ο Ιφικράτης και ο Καλίστρατος ήταν πλέον ισχυροί άντρες του κλινού άστεως, και έτσι ο Ιφικράτης επιδόθηκε με ζήλο στην οργάνωση της εκστρατείας στο Ιόνιο. Συγκέντρωσε μεγάλο αριθμό πλοίων, 70, και κατευθύνθηκε χωρίς καθυστέρηση προς την Κέρκυρα, η οποία πολιορκούταν από τον Σπαρτιάτη Μνάσιπο. Κατά τη διάρκεια του περίπλου της Πελοποννήσου υπέβαλε τα πληρώματά του σε εντατικές ασκήσεις, παραδείγματος χάρη ελιγμούς, ασκήσεις ταχύτητας κλπ. Με τον τρόπο αυτό επέτυχε τη συνεχή εγρήγορση και ετοιμότητα, αλλά και επιπλέον εκπαίδευση των αυτών του χωρίς καθυστέρηση. Εν τω μεταξύ,
ο Μνάσιππος σκοτώθηκε στις συγκρούσεις έξω από την πολιορκημένη Κέρκυρα και ο στρατός του επιβιβάστηκε όπως τα πλοία και έφυγε. Όταν ο Ιφικράτης έφτασε στη Κέρκυρα, έμαθε ότι πλησίαζε στόλος των Σιρακουσίων προς ενίσχυση των Σπαρτιατών. Αφού μελέτησε καλά την περιοχή, ο Αθηναίος στρατηγός κατάφερε να εχμαλωτήσει το σύνολο των εχθρικών πλοίων. Στα πλοία αυτά ο τύραννος των Σιρακουσών, Διονύσιος, ο πρεσβύτερος, είχε φορτώσει και πλούσια αναθήματα για τα ιερά των Δελφών και της Ολυμπίας. Ο Ιφικράτης αφαίρεσε τα αναθήματα και εισέπραξε 60 τάλαντα από την εκποίησή τους, με το οποίο πλήρωσε μέρος των εξόδων της εκστρατείας. Επίσης, φορολόγησε τις πόλεις της Κεφαλονιάς, την οποία είχε κυριεύσει κατά τον πλού προς την Κέρκυρα, ενώ επέβαλε στους ναύτες του υποχρεωτική επαμοιβή εργασίας στους αγρούς των Κερκυραίων, καθώς δεν είχε αρκετά χρήματα για την καταβολή των μισθών. Παράλληλα, αποβιβάστηκε με τους πελταστές του στην Ακαρνανία και βοήθησε τις εκεί συμμαχικές πόλεις. Ο στόλος του τώρα αριθμούσε 90 πλοία, αφού είχε ενωθεί μαζί του και ο στόλος των Κερκυραίων. Όμως τα έξοδα ήταν μεγάλα και ο Ιφικράτης έθεσε στην εκκλησία του Δήμου το δίλημμα είτε να βρει πόρους για τη συνέχιση των επιχειρήσεων, είτε να κλείσει ειρήνη με τη Σπάρτη. Η Αθήνα επέλεξε τη δεύτερη λύση. Ήθελε να διατηρήσει τα κέρδη που είχε αποκομίσει μέχρι στιγμής, ενώ ανησυχούσε για την αυξηνόμενη δύναμη των Θηβαίων, οι οποίοι, συμμετέχοντας μόνο περιστασιακά στις συγκρούσεις, ήταν ουσιαστικώς κερδισμένοι. Οι τελευταίες επιχειρήσεις. Με την υπογραφή της ειρήνης, ο Ιφικράτης ανακλήθηκε από τον Ιούνιο του 371 π.Χ. Η Αθήνα και η Σπάρτη, θεωρώντας πλέον ως κοινό κίνδυνο τη Θήβα, ανέπτυξαν στενές σχέσεις. Το ίδιο έγινε και στη μάχη των Λεύκρων, στην οποία ο Θηβαϊκός στρατός υπό τον Επαμινόνδα συνέτριψε τους Λακεδαιμονίους και τους συμμάχους του. Έπειτα εξεστράτευσε στην Πελοπόννησο, όπου αποδυνάμωσε περαιτέρω τους Σπαρτιάτες. Οι Αθηναίοι τότε ψήφισαν γενική επιστράτευση και έθεσαν τον Ιφικράτη επικεφαλή του στρατού. Ο τελευταίος κατάλαβε τα περάσματα του Ισθμού με σκοπό να ανακόψει την οδό επιστροφής των Θηβαίων. Ο Επαμινόνδας όμως κατάφερε με τέκνασμα να αποφύγει τον Αθηναϊκό στρατό και να επιστρέψει στη Θήβα χωρίς απώλειες. Το 368 π.Χ. ο Ιφικράτης εστάλει στη Χαλκιδική, οι πόλεις τις οποίες είχαν αποστατήσει από την Β' Αθηναϊκή Συμμαχία και είχαν συμμαχήσει με την Αμφίπολη. Ο Ιφικράτης επέκτηνε την επιρροή της Αθήνας στο Μακεδονικό Βασίλειο. Ήταν προσωπικός φίλος της βασίλισσας Ευρυδίκης, αλλά απέτυχε να καταλάβει την Αμφίπολη, παρά τις επανειλημμένες προσπάθειες. Έτσι, το 365 π.Χ. καθαιρέθηκε από τη θέση του και την έλαβε ο πολιτικός του αντίπαλος Τιμόθεος. Δυσαρεστημένος από αυτή την εξέλιξη, ο Ιφικράτης πήγε ξανά στη Θράκη, όπου πρόσφερε τις υπηρεσίες του στο βασιλιά Κόντι εναντίον της πατρίδας του. Κυρίευσε τη συστό του Ελίσποντου, αλλά όταν ο Κώτης θέλησε να καταλάβει τις υπόλοιπες αθηναϊκές κτήσεις της περιοχής, ο Ιφικράτης τον εγκατέλειψε και γύρισε στην Αθήνα, μην θέλοντας να προκαλέσει κι άλλο κακό στην πατρίδα του. Εκεί κατάφερε να ανακτήσει την προηγούμενη πολιτική του επιρροή και θέση παρά τις ενεργειές του στη Θράκη. Μάλιστα συμφιλιώθηκε με το παλιό αντίζηλό του, Τιμόθεο, και μαζί κυριάρχησαν για κάποιο διάστημα στην εσωτερική πολιτική σκηνή. Επόμενη ενέργεια του Ιφικράτους ήταν η εκστρατεία στο Βυζάντιο μαζί με το γιο του και τον Τιμόθεο προς ενίσχυση του στρατηγού Χάριτα, ο οποίος αγωνιζόταν εναντίον των αποστατών συμμάχων της Αθήνας. Όμως η εκστρατεία δεν είχε τα αναμενόμενα αποτελέσματα.
παρά τις μεγάλες δυνάμεις που κινητοποίησε η Αθήνα. 120 τριήρης, ο μεγαλύτερος στόλος μετά την αυμαχία των Αργινουσών, αφού επανέφεραν τη συμμαχία σε κάποιες πόλεις. Ο στόλος των Ιφικράτους και Τιμοθέου ενώθηκε με τις δυνάμεις του Χάριτα κοντά στη Χίο. Όμως, λόγω θαλασσοταραχής στην περιοχή, ο Ιφικράτης και ο Τιμόθεος δίστασαν να εμπλακούν με τον αντίπαλο στόλο. Ο Χάρης τους κατηγόρησε ως προδότες και έσπευσε μόνος του να αντιμετωπίσει τους αντιπάλους. Όπως ήταν αναμενόμενο, ιτήθηκε. Όταν επέστρεψαν στην Αθήνα, ο Χάρης κατηγόρησε τους στρατηγούς του ως προδότες. Τελικά, μετά από δίκη, ο Ιφικράτης και ο γιος του Μενεσθέας αθωώθηκαν, ενώ στο Τιμόθεο επευλήθηκε πρόστιμο 355 π.Χ. Με τα γεγονότα αυτά, ο Ιφικράτης έκασε την πολιτική του επιρροή και οι πηγές δεν ξανακάνουν λόγο για αυτόν. Άγνωστος παραμένει και ο ακριβής χρόνος του θανάτου του. Συνήθως τοποθετείται περί το 350 π.Χ. ή λίγο αργότερα. Οι καινοτομίες του Ιφικράτους στην πολεμική τέχνη κατά τον Πελοποννησιακό πόλεμο, ιδίως δε κατά την τελευταία φάση, η πολεμική τέχνη των Ελλήνων άρχισε να αλλάζει και να απομακρύνεται από την κλασική εικόνα της σύγκρουσης μεταξύ των οπλιτικών φαλαγγών που είχε επικρατήσει από τον 7ο αιώνα π.Χ. Ο ατομικός οπλισμός, κυρίως ο αμυντικός, άρχισε να μειώνεται, ενώ οι τακτικές έτειναν να γίνουν πολύπλοκες και ρευστές. Ως εκ τούτου, από την εποχή αυτή και έπειτα, τα ελαφριά τμήματα, λεγόμενοι ψηλοί, ακοντιστές, τοξότες, σφενδονίτες και άλλα, αποκτούν όλο και μεγαλύτερη σημασία και δεν περιορίζονται απλώς σε επικουρικούς ρόλους. Αξιοποιώντας τα διδάγματα του πολέμου αυτού, ο Ιφικράτης εισήγαγε καθοριστικές καινοτομίες στον οπλισμό των στρατιωτών, την εκπαίδευση, τις τακτικές μάχης και γενικότερα στην πολεμική τέχνη. Ειδικότερα, εισήγαγε ένα νέο τύπο πεζικού, τους πελαστές. Αρχικά οι πελαστές αποτελούσαν έναν από τους παραδοσιακούς τύπους πολεμιστή των θρακικών φυλών και ήταν γνωστοί στην Νότιο Ελλάδα, όπου υπηρετούσαν ως μισθοφόροι. Αρκετά πριν την εποχή του Ιφικράτους, οι Ιφικράτοι πελταστές αποτελούσαν έναν ενδιάμεσο τύπο μεταξύ των παλαιών πελταστών και των κλασικών οπλιτών. Συγκεκριμένα, εξοπλίστηκαν με ακόντιο διπλασίου μήκους και εξήφος, μεγαλύτερου των αντίστοιχων κλασικών, ελαφρύ θώρακα από λινό ή δέρμα, ενώ για ασπίδα υιοθετήθηκε η πέλτη των θρακών ομολόγων τους, πολύ ελαφρύτερη της οπλιτικής. Επίσης, οι χάλκινες περικνημίδες αντικαταστάθηκαν με δερμάτινα υποδήματα, τις περίφημες Ιφικράτιες υποδέσεις, που ήταν ελαφρύτερα, πρακτικά και πιο εύχριστα. Οι αλλαγές στον οπλισμό συνοδεύτηκαν από αντίστοιχες καινοτομίες σε τακτικό επίπεδο. Οι Ιφικράτιοι πελταστές συγκέντρωναν στο καλύτερο δυνατό συνδυασμό τα πλεονεκτήματα τόσο των πελταστών όσο και των οπλιτών. Λόγω του βαρύτερου οπλισμού τους υπερήχαν σαφώς των υπολείπων ψηλών στρατευμάτων, ενώ υπό κάποιες συνθήκες μπορούσαν να αντιπαραταχθούν και σε οπλική φάλαγγα. Συνήθως βέβαια απέφευγαν την άμεση επαφή με φάλαγγα, ιδίως σε παιδινές περιοχές, και ακολουθούσαν τακτικές διαδοχικών προσβολών και υπαναχωρήσεων, που συνήθως είχαν ως αποτέλεσμα τον αποσυντονισμό και τελικά την καταστροφή της αντίπαλης παράταξης. Χαρακτηριστικό παράδειγμα η κατανίκηση των Σπαρτιατών στο Λέχαιο. Επίσης, η μείωση του βαρέως οπλισμού
έδινε τη δυνατότητα μεταφοράς περισσότερων προμηθειών σε σχέση με τους άλλους οπλίτες. Έτσι οι πελταστές μπορούσαν να πραγματοποιούν μεγαλύτερες πορείες και σε δύσβατο έδαφος, κάτι που πολλές φορές τους έδινε το πλεονέκτημα του ευνηδιασμού. Με άλλα λόγια, οι μισθοφόροι του Ιφικράτους ακολουθούσαν τακτικές καταδρομών, ενώ με την ευκαινησία τους αναλάβαναν το ρόλο του ιππικού σε εδάφη που αυτό δεν μπορούσε να ενεργήσει. Ο Ιφικράτης, ο στρατηγός. Ο Ιφικράτης διακρίθηκε και ως διοικητής τόσο του νεοσώματος των πελταστών που ο ίδιος δημιούργησε, όσο και κάθε σχηματισμού ή στρατεύματος που του ανατέθηκε. Η ταραχώδης και ασταθής εποχή στην οποία έζησε και έδρασε απαιτούσε πλέον τον επαγγελματισμό στο στρατιωτικό τομέα και ο Ιφικράτης ανταποκρίθηκε στην ανάγκη αυτή με αναλόγου επίπεδου υπηρεσίες. Από τους ιστορικούς και κυρίως από τον βιογράφο του Κορνήλιο Νέπο χαρακτηρίζεται ως ένας από τους ευφιέστερους στρατηγούς της εποχής του, από τους οποίους μάλιστα ούτε οι μεγαλύτεροι σε ηλικία δεν μπορούν να τον ξεπεράσουν. Είχε την ικανότητα να επιβάλλεται αλλά και να υπνέει τους υφιστάμενους του, ώστε τα στρατεύματά του να διακρίνονται από αυστηρή πειθαρχία και συνοχή. Τον σεβασμό των στρατιωτών του τον κέρδιζε και με το προσωπικό του παράδειγμα, καθώς ήταν ο ίδιος γενναίος, δυψοκίνδυνος και μοιραζόταν τις κακουχίες που ταλαιπωρούσαν τους άντρες του. Προσιτός και αυστηρός, αναλόγως των περιστάσεων, δίκαιος σε ουσιώδη ζητήματα όπως η διανομή των λαφύρων, εργασία εξίσου σπουδαία με τη μισθοδοσία για τους στρατούς της εποχής του. Επίσης, η ικανότητά του να κερδίζει τις μάχες με ελάχιστο κόστος του εξασφάλιζε την εμπιστοσύνη των ανδρών του. Έβαλε συνεχή και εντατική εγκύμναση στους στρατιώτες του, εκπαιδεύοντάς τους για την αντιμετώπιση διαφόρων περιστάσεων, ενέδρες, ευνηδιασμούς, επιθέσεις, τακτικές υποχωρήσεις και άλλα. Δεν επέτρεπε αδράνεια ακόμα και σε καιρό ειρήνης. Πολλές φορές δε έβρισκε πρωτότυπους τρόπους για να το πετύχει. Χαρακτηριστικό παράδειγμα αποτελεί ο πλούς του Αθηναϊκού στόλου προς την Κέρκυρα το 373 π.Χ. Για να κερδίσει χρόνο, αλλά και για να διατηρεί σε εγρήγορση και όσο δυνατόν καλύτερη φυσική κατάσταση τα πληρώματα, οργάνωνε αγώνες ταχύτητος μεταξύ των πλοίων. Επίσης, κατά τις απαραίτητες στάσεις για ανεφοδιασμό στη ξηρά, τα εφόδια συγκεντρωνόταν ώστε να μοιραστούν δίκαια σε όλους, αλλά κάθε πλήρωμα είχε δικαίωμα να αρπάξει όσα ήθελε. Έτσι βραβεύονταν πάλι οι γρηγορότεροι. Με τον τρόπο αυτό ο στόλος κάλυψε την απόσταση μέχρι την Κέρκυρα κοπηλατώντας και σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Συχνά εφάρμοζε φύλλη τεχνάσματα και στρατηγήματα για να παραπλανήσει και να ευνηδιάσει τους αντιπάλους και πάντα με ευξημένα μέτρα για να μην βρεθεί προαπροόπτου ο ίδιος. Ωστόσο, όταν έκρινε απαραίτητο, τα τεχνάσματα στόχευαν στους υφιστάμενους του, ώστε να διαλυθεί τυχόν η τοπάθεια και να διατηρηθεί ακμαίο το ηθικό. Σε μία περίπτωση που ο στρατός του υστερούσε αριθμητικά, φρόντισε να διαδοθούν στους άντρους του φήμες περί δωροδοκίας εχθρικών τιμημάτων, ώστε αυτά να αυτομολύσουν πριν την επικείμενη μάχη. Η υποτιθέμενη προδοσία όπλησε το στράτευμα του Ιφικράτη με περισσό θάρρος και πίστη στη νίκη. Έδινε μεγάλη βαρύτητα στη ψυχολογία των εμπλεκομένων, ματαιώνοντας κάποιες φορές τη σύγκρουση την τελευταία στιγμή, αν έβλεπε ότι δεν μπορούσε να ανατρέψει την ητοπάθεια των δικών του ή την αισιοδοξία των αντιπάλων. Γενικά προσπαθούσε να εκβιάσει προς όφελός του το αποτέλεσμα της μάχης, χρησιμοποιώντας κάθε διαθέσιμο μέσο. Αυτό άλλωστε
επίτασε και η εποχή του. Οι συγκρούσεις στον ελλαδικό χώρο ήταν πλέον συχνές, με αποτέλεσμα η οικονομία δυνάμεων και πόρων να είναι κεφαλαιόδους σημασίας. Επίλογος. Ο Ιφικράτης υπήρξε από τους κορφαίους και υφιέστερους στρατιωτικούς της αρχαίας Ελλάδας. Με πολυετή δράση σε διάφορα μέτωπα της Ανατολικής Μεσογειακής Λεκάνης, συνέλαβε και εφήρμοσε ποικίλους νεοτερισμούς, συμβάλλοντας καταλυτικά στην εξέλιξη της ελληνικής πολεμικής τέχνης. Συχνά χαρακτηρίζεται ως ένας από τους τρεις μεγάλους στρατιωτικούς μεταρρυθμιστές του 4ου π.Χ. αιώνα, ακολουθούμενος από τον Επαμινόνδα και τον Φίλιππο τον Β' της Μακεδονίας. Πέρα όμως από το στρατιωτικό έργο, έχει να επιδείξει αξιόλογη δράση και στον πολιτικό τομέα. Για σημαντικό διάστημα κυριάρχησε στο πολιτικό στίβο της πατρίδας του, κατευθύνοντας την αθηναϊκή εξωτερική πολιτική. Μαζί με τους άλλους συμπατριώτες του στρατηγούς, κατόρθωσαν να διατηρήσουν την επιρροή της Αθήνας στα ελληνικά πράγματα. Παρά το γεγονός ότι η Πάλε, θαλασσοκράτηρα πόλη της Παλάδας, είχε πλέον εισέλθει οριστικά σε τροχιά πολιτικής και οικονομικής παρακμής. Ο Αριστοτέλης του αποδίδει δύο ρητορικούς λόγους, τον προσαρμόδιον και υπερηφικράτους απολογία. Στους λόγους αυτούς, όπως και αλλού πολυένου, διακρίνεται η ρητορική δυνατότητα και η ευστροφία του, αφού τα επιχειρήματα και οι απαντήσεις που προτάσει σε αντιδίκους πολιτικούς αντιπάλους οι συνομιλητές είναι συχνά ευφυείς και αποστομωτικές. Παρόλα αυτά, ο Ιφικράτης διακρίθηκε κυρίως στο στρατιωτικό πεδίο, από όπου και απέσπασε τη μεγάλη φήμη και ιστεροφημία. Άνοικε στη γενιά αυτή των Ελλήνων στρατιωτικών, που ο πόλεμος αποτελούσε την κύρια ασχολία τους. Κατήχαν τη τέχνη του πολέμου σε σχεδόν επαγγελματικό επίπεδο και εκεί παρουσίαζαν εφηβρετικότητα και δυναμισμό. Δεν ήταν σπάνιο το φαινόμενο αυτοί οι άντρες να εγκαταλείπουν την πόλη τους όταν η επιρροή τους μειωνόταν, με σκοπό να προσφέρουν αλλού τις στρατιωτικές τους υπηρεσίες και να επανέρχονται όταν μπορούσαν να έχουν το πρωταρχικό λόγο. Στον αντίποδα βρίσκονται οι πολιτικοί που προσπαθούσαν να επηρεάσουν τις εξελίξεις και την πορεία του τόπου τους, αλλά απέφευγαν να αναλάβουν στρατιωτικά πόστα. Εν κατακλείδη, η προσωπικότητα και τα κατορθώματα του Ιφικράτους απέσπασαν το σεβασμό και την αναγνώριση τόσο των συγχρόνων Αθηναίων όσο και μεταγενέστερων επιφανών ανδρών, Ελλήνων και μη. Ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε εγγραφή.